Κύριε Σημειοφόρο, έχετε κάνει μια ολόκληρη έρευνα αναφορικά με την ελληνική γλώσσα. Θα ήθελα να προσπαθήσετε να αποκωδικοποιήσετε τα ονόματα των Ολυμπίων Θεών και τι πραγματικά θα μπορούσαν να σημαίνουν. Ναι. Ευχαριστώ για την ευκαιρία. Να πω ότι ο κώδικας της ελληνικής γλώσσας είναι το ελληνικό μας αλφάβητο, όπου κάθε γράμμα έχει μια βασική αρχική κωδική έννοια. Γνωρίζοντας αυτή την έννοια, αναλύουμε κάθε λέξη, διότι όλες οι λέξεις αποτελούνται από γράμματα. Έτσι ετυμολογούμε με ακρίβεια τη λέξη. Πρέπει όμως εδώ να σας αναφέρω ότι όταν έχουμε ονόματα θεών ή άλλα ονόματα, πρέπει να συνεννοηθούμε μεταξύ μας, να κάνουμε κοινή χρήση των λέξεων αυτών, ώστε να εξάγουμε τα κοινά συμπεράσματα. Πολλές φορές ακούω να λένε μύθος ή αλήθεια. Στην αρχαία ελληνική αντίληψη, ο μύθος είναι μυητική αλήθεια, μυητικός λόγος. Έτσι λοιπόν θα πω, ο Όλυμπος με την αρχαιοελληνική αντίληψη είναι ο χώρος, η κατοικία των θεών. Αλλά θεωρείται και ο Όλυμπος θεός. Εδώ όμως θα σας ερωτήσω, τι σημαίνει θεός με την απλή φυσική αντίληψη. Θεός δεν είναι αυτό που λατρεύουν οι άνθρωποι, ως λέξεις δηλαδή, αλλά είναι παν το θεόμενον. Εγώ ανοίγω το παράθυρό μου και έχω μία θέα στον ορίζοντα. Αυτό θα πει Θεός, πάνω ό,τι θεάται. Γι' αυτό λοιπόν ο Θεός που λέμε ο άρρητος, ο δημιουργός, λέγεται άρρητος, μη ρητός, λέγεται άφατος, μη φατός. Τώρα να σας πω, θα σας μιλήσω τι λέει η ελληνική γραμματεία και για τους Ολυμπίους. Αναφέρει βεβαίως τον Δία ή τον Ζήνα, αλλά στα ορφικά μας κείμενα έχουμε μία αναφορά για τον άρρητο Ζήνα, τον προ της γεννήσεως των τριών κρονιδών. Και αυτή είναι απόδειξη ότι οι πρόγονοί μας, οι σοφοί τουλάχιστον, δεν αναφέρουμε σε όλους τους προγόνους μας, εγνώριζον την αρχήν του ενός Θεού Πατρός, του γεννήτωρος των πνευμάτων, πνευματικών δυνάμεων και δημιουργού των δημιουργημάτων. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη, έτσι όπως το ακούω εγώ, έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση και με τις παραδοχές της χριστιανικής θρησκείας. Περί Θεού, ο οποίος δημιούργησε τον κόσμο. Κύριε Χαταβέλα, συγγνώμη. Αυτογέννητος και αγέννητος. Βεβαίως. Λέει ο Ζεύς ότι είναι, όπως είναι και η φύση, όπως είναι και οι περισσότεροι θεοί. Αυτά κυρία αναφέρει. Πέπα, μην μου αφαιρείτε τον λόγο. Ο ορθισμός αυτά αναφέρει. Πολύ σωστά είπατε. Αναφέρεται το επίθετο για τον ύψιστο Θεό αυτογενής. Προσέξτε όμως, αναφέρει και για τον Υιό του Θεού το επίθετο μονογενής. Και υπάρχει προφητεία στα ορφικά μας κείμενα, η οποία λέγει ότι ο μονογενής ενσαρκούται, κατέρχεται στον πλανήτη μας και ενσαρκούται στη φυλή των Χαλδαίων. Η Αθηνά ήταν μονογενής. Έχω τα αποσπάσματα. Εδώ έχουμε τελείως αλλάξει το πνεύμα των. Τα ορφικά από το πρώτο πανελλήνιο συνέδριο που έγινε στην Αλεξανδρούπολη, και συνεπώς όποιος έχει την περιέργεια μπορώ να το επιδείξω. Ήθελα να πω το εξής πράγμα. Μιλάμε για μία συνθήκη που λέει ότι η συντριπτική πλειοψηφία των κειμένων έχει χαθεί. Έχουν γίνει διάφορες απόπειρες ερμηνείας, όπου ο καθένας ως νέος προκρούστης το τεντώνει, το συρρυκνώνει για να το βάλει στη δική του επιθυμία να το ερμηνεύσει με τον τρόπο που τον εξυπηρετεί, τον βολεύει. Ακούστε με να σας πω κάτι εν τιμή. Παρακαλώ πάρα πολύ, ειλικρινά εγώ περίμενα να ακούσω, γιατί υπάρχουν και στα λεξικά μας, μπορούμε να το δούμε αυτό, οι ετυμολογίες. Είναι αλήθεια ότι τα ονόματά τους δεν ήταν τυχαία, όπως και τα ονόματα των θνητών. Εξάλλου λέγαν ότι είναι κοινών το γένος των θνητών και των αθανάτων. Έτσι λέγανε οι παππούδες μας, οι πρόγονοί μας. Αλλά το να πηγαίνω
και να βάζω το χριστιανισμό στη συνθήκη την αρχαία ελληνική, είναι δηλαδή είναι η ύβρις του σύμπαντος κόσμου. Διότι όλοι γνωρίζουμε σήμερα και το ξέρανε ότι ο ίδιος ο Δίας, και αν πάτε στην Κρήτη θα δείτε πινακίδα που ο Δίας είναι άνδρας και γιος της φύσης, δηλαδή της Δαμάτερος. Γιατί είναι άνδρας της, γιατί την γονιμοποιεί, επειδή ο Δίας ως Δίας συμβολοποιεί την ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Ο Ζεύς Ζης Ζας συμβολοποιεί την πλεισμονή. Η γλώσσα μας ακόμα, κύριε Χαρδαβέλα, λέει αυτός είναι ζάπλουτος ή είναι τα ζά, αυτά που έχουν πλεισμονή, πληρότητα ζωής. Με καταλαβαίνετε? Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να κάνουμε αλχημίες και να γινόμαστε προκρούστης μιας γνώσης που έχουμε ελάχιστα και που παλεύουμε να την ανασυστήσουμε. Πάμε στην κυρία Μαυροπούλου. Όχι, κυρία Χαρδαβέλα, μια στιγμή. Άκουσα και καταλαβαίνω πολύ καλά τι είπε η κυρία Τζάνη. Εδώ έχω το διδακτορικό μου και αναφέρομαι στη δωρική διάλεκτο, είναι γραμμένο το βιβλίο του Τιμαίου του Λοκρού, ο οποίος δεν χρειάζεται ερμηνεία. Λέει αγαθός ο Θεός ορώνται τα νύλαν δεχομέναν τα ιδέα. Λοιπόν, δεν χρειάζεται ερμηνεία. Μα έχει άλλη ερμηνεία ο Θεός στην Ελλάδα, αναφέρονται οι σοφοί μας και εγώ αποδεικνύω ότι αυτά είναι καταγεγραμμένα στην ελληνική γραμματεία. Στον ένα Θεό, στον ύψιστο. Άλλωστε ευρέθηκε άγαλμα του υψίστου Διός στο Δίον της Ημαθίας. Εγώ προσπαθώ τώρα να αντιληφθώ την διαφωνία σας. Η διαφωνία γιατί στο άγαλμα και τα λοιπά. Σας παρακαλώ, κυρία Τζάνη. Μα μισό λεπτό, μην προσπαθείτε να το κάνετε. Γιατί δηλαδή πήρατε το λόγο αυθαιρέτως για να μας κάνετε μάθημα? Δεν μπορώ, έχω μια ευθύνη απέναντι σε αυτόν τον λαό. 2.000 χρόνια τον παραπληροφορούμε. 2.000 χρόνια και κάτι τον παραπληροφορούμε. Ένα λεπτό παρακαλώ. Πια! Σταματήστε! Εδώ κύριε Χαρδαβέλα, ένα λεπτό, έχω εδώ ύμνος του Ελευθερίου Βενιζέλου για την Ελλάδα. Ακούστε τι γράφει, 1906. Το λέει στην Παγκρίτια συνέλευση την καταστατική. Ακούστε, μία φράση είναι. Ακούστε, μεταξύ άλλων. Όποιος ταυτίζει την Ορθοδοξία με τον Ελληνισμό περιορίζει το μέγα όνειρο του ελληνισμού, διότι δεν υπάρχουν τόσο αντίθετοι έννοιε, μιλούσε λογία γλώσσα ο Βενιζέλος, όσον ο ελληνισμός και ο χριστιανισμός. Μάλιστα. Ο Βενιζέλος, δεν σας λέω για τον καθηγητή μου τον Τομαδάκη που έλεγε το εκπονηθέν υπό του Παλατίου και λανσαριστέν υπό του Μεταξά ιδεολόγημα περί του ελληνοχριστιανικού ιδεώδους αποτελεί παραφύσιν σύζευξη. Κύριε Χαρδαβέλα, 2.000 χρόνια γρεκίνη. Πρέπει κάποτε να πούμε σε αυτόν τον έρμο το λαό την αλήθεια. Γιατί, για την ψυχή του. Ωραία. Σεβόμαστε τις αλήθειες που ο καθένας από εμάς πιστεύει. Εγώ όμως ομιλώ με τεκμήρια. Είναι προς μουσέων από τα ορθικά κείμενα και λέει εις εστ αυτογενής ενός έκγονα πάντα τέτικτε. Γιατί θεωρεί το σύμπαν τη φύση, την επομένως ενέργεια. δεν υπάρχει λόγος να αντιμαχεί μαζί μου η κυρία Τζάνη. Εγώ λέω τι λέει η ελληνική γραμματεία και αποδεικνύω ότι υπάρχει μια συνέχεια στον ελληνισμό. Είμαι υπερήφανος τόσο για τον αρχαίο ελληνισμό όσο για τον νέο και είμαι χαρούμενος διότι εγώ βεβαίως τον νέο διαφωνούμε στην έννοια που δίνεται Θεός, καταλαβαίνετε. Δεν με αφήνετε να ομιλήσω. Κύριε Χαρδαβέλα, υπάρχουν από τη Σίβηλα την Ερυθρέα χρησμοί οι οποίοι λέγουν το εξής. Λέγουν το εξής, ότι οι Ολύμπιοι θεοί είναι άγγελοι του υψίστου Θεού. Μάλιστα. Να ακούσουμε τους άλλους. Να, κύριε Πετελής,